Έχετε δει τα βιντεάκια με το Pierre Loti, αυτό το τέλειο λόφο. Σας έχω βάλει πολλά. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς πάμε. Πάλι Σουλτάν Αχμέτ, Μπέγιαζιτ, Τσεμπερλίτας, Λαλελή, από όπου είστε, παίρνετε το τραμ με κατεύθυνση προς Εμίνονου. Μόλις φτάσουμε στο Εμίνονου, που θα δούμε όλα αυτά, ορίστε, εδώ θα δούμε πάλι τη θαλασσίτσα μας στο δεξί μας χέρι, όλο ευθεία μπροστά θα δούμε τον πύργο του Γαλατά. Αυτός ο πύργος του Γαλατά, η γέφυρα του Γαλατά, ό,τι να είναι, είναι πολύ χαρακτηριστική, θα την μυρίσετε. Η ψαρίλα είναι εντυπωσιακή. Λοιπόν, ακριβώς από κάτω έχει μια στοά. Τσακ, περνάμε απέναντι, βρισκόμαστε πάλι εδώ στα Ψαροκάικα. Τα έχουμε πει αυτά και στο άλλο βίντεο που ετοιμάσαμε για τη Φενέρ. Πώς θα πάμε στο φανάρι. Λοιπόν, προχωράμε και πάμε να βρούμε τη γραμμή 5 του μετρό. Στη γραμμή 5 η οποία είναι super duper. Χτυπάμε πάλι το εισιτηριάκι μας. Και αυτή τη φορά δεν θα κατέβουμε Φενέρ, ούτε Μπαλάτ. Αν θέλετε να πάμε και στο Μπαλάτ, είναι μετά τη Φενέρ, βλέπετε μια στάση ακόμα. Θα κατέβουμε λίγο πιο κάτω. Θα σας πω πού. Αυτό ήταν για Μπαλάτ, έτσι ένα γρήγορο, που είναι μετά τη Φενέρ, μια στάση πάλι με το ίδιο τραμ. Θα κατέβουμε εδώ, Eyüp Sultan Teleferik. Εκεί, ακριβώς απέναντι, θα δούμε το τελεφερίκ που θα μας ανεβάσει στο λόφο. Πολύ σημαντική λεπτομέρεια όμως, πρέπει να είστε τυχεροί, γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο, ειδικά τη Σαββατοκύριακα, για να ανέβετε πάνω, οπότε αν γίνεται ας το αποφύγετε και κοιτάξτε την ουρά. Οπότε αποφεύγουμε Σαββατοκύριακα, πηγαίνουμε τις υπόλοιπες μέρες για να δούμε πανοραμικά την Κωνσταντινούπολη.